Κάποιες στιγμές που κάθομαι σπίτι αναρωτιέμαι τι θα ήταν η ζωή χωρίς τον Άρη, δεν κρατιέμαι. Και παίρνω τα μάξι να πάω βόλτα να ξεσκάσω. Θέλω να ξεχάσω αυτά που πέρασα πέρσι. Όλα είναι παρελθόν αλλά γυρίζουν στο μυαλό και με κάνουνε πιο δυνατό, πιο δυνατό. Άρη, σε λατρεύω και σε έχω σαν το Θεό. Χωρίς εσένα δεν θα μπορούσα ποτέ να ζω. Λέω στη Γερμανία καμία συντροφιά. Είσαι μέσα στην καρδιά μου αλλά τόσο μακριά. Δεν περνάνε οι μέρες, δεν περνάνε τα λεπτά. Πότε θα περάσουν για να έρθω πιο κοντά. Πόσο μου λείπει αυτή η τρέλα τα παλιά. Στο γήπεδο να τα φωνάζω με όλα τα παιδιά. Άρη, σε λατρεύω, ομάδα μου γλυκιά. Άρη μου, θα σε έχω για πάντα μες στην καρδιά. Ξάφνου στο σπίτι όπως κάθομαι χτυπάει το τηλέφωνο. Είναι ο αδερφός από τη Γερμανία, ο Φιντέλιο. Ναι, έλα ρε μαγκά, ο Γιάσονας είμαι. Πώς πάει ρε μπρο? Μαλάκα, ετοιμάζεσαι, κατεβαίνεις? Ναι ρε κολλητέ, και μια θέση στο πλήμα είναι πάντα κρατημένη για σένα. Να προσέχεις. Θα σε πάρω τι μέσα από το γήπεδο. Λοιπόν, άντε κλείνω πρέπει να την κάνω. Άρη, στη σκιά σου πρέπει. Η μέρα έφτασε λοιπόν, κατηφορίζω κεντρικό. Με το κασκόλ μου στο λαιμό και με στην τσάντα το πάνω. Και με το σπρέι που έχω βάλει φωτιά σ' όλους τους στίχους. Έγραψα στίχους για σένα, έχω πονέσει για σένα. Δεν εισπνοεί μες στα πνευμόνια μου και όμορφαινει στο όνειρο. Ζω μόνο μία φορά κι αυτή για σένα. Για σένα, για σένα, για σένα. Λοιπόν τα πούλμαν μόλις κάσανε μύτη. Η Παπαναστασίου κίτρινη. Βλέπω αλάνια να το ζουν πραγματικά μέσα στους δρόμους στα στενά. Οπαδούς ενός Θεού που υπάρχει στα αληθινά. Το κομμάτι αφιερωμένο σ' όλα τα αριανά. Ξεκινάει το πούλμαν και τώρα μάγκες σαν τελειά. Το μυαλό μου τώρα ταξιδεύει για άλλη μια φορά στα αδέρφια που κοιτάνε από ψηλά.